Οι μάσκες στη Θεσσαλονίκη έχουν εξαντληθεί με αποτέλεσμα κάποιοι να παίζουν παιχνίδια σκροκέρδια σε βάρος καταναλωτών και φαρμακοποιών. Κάνοντας μια αναζήτηση σε φαρμακεία που βρίσκονται σε κεντρικούς δρόμους της πόλης, είναι σχεδόν αδύνατο να βρει κάποιος προστατευτικές μάσκες μίας χρήσης. Ήταν πολύ φθηνά τα πράγματα. Πάρα πολύ φθηνά. 4-5 μάσκες είχαμε δώσει 1 ευρώ, αν θυμάμαι καλά. Εγώ τις δίνω όσο τις παίρνω. Δεν βγάζω από τις μάσκες. Δεν σκροκερδούμε, δεν κάνουμε τίποτα τέτοιο. Αυτά τα έχουν πάρει, μιλάμε τώρα, μήνες. 50 κομμάτια, 2,5 ευρώ. Την ώρα που οι πολίτες πέφτουν να εφοδιαστούν για το πανεδεχόμενο με μάσκες, η πλειονότητα των φαρμακοποιών παραγγέλνει προκειμένου να μπορεί να ικανοποιήσει την πελατεία της, χωρίς όμως αποτέλεσμα, καθώς δεν υπάρχει διαθεσιμότητα στις αποθήκες των χοδρεμπόρων. Ρωτώντας φαρμακοποιούς για το πότε περιμένουν παραλαβές με μάσκες μιας χρήσης, απαντούν πως είναι άγνωστο. Η τελευταία φιάλη που είδα υνοπνεύματος καθαρού για να παράγω αντισηπτικά, αντί για 2,17 που ερχόταν, μου άξω και 45 ευρώ. Όσο κάνει ένα Σίβας Ρίγκαλ το Royal Salute. 70. Είναι καλή, 3 μη. 1,70. Υπάρχουν διαθέσιμες μάσκες. Ναι, είχε πολλές, ναι. Αλλά είναι αυτές τις οικοδομείς, δεν είναι χειρουργικές. Μια χαρά, και αυτές τις δουλειά κάνουν. Πάντως, οι μάσκες μίας χρήσης, όπως λένε οι λοιμοξιολόγοι αλλά και φαρμακοποιοί, προστατεύουν κατά κύριο λόγο αυτούς που νοσούν. Ενώ όσοι τις φορούν προληπτικά θα πρέπει να τις χρησιμοποιούν μόνο για λίγες ώρες και όταν βρίσκονται σε χώρους με αυξημένο αριθμό κόσμου. Να ακολουθήσουμε αυτά που μας λένε οι ηθήνοντες. Μέσα στο σπίτι, τώρα πήγα πέρα φάρμακα. Ήδη το Υπουργείο Ανάπτυξης έχει αναθέσει σε αρμόδια συνεργεία τη διενέργεια ελέγχου για κρούσματα σκροκέρδειας.